φταίει και δεν περνάμε πια καλά. Το σεξουαλικό δεν είναι η αιτία του προβλήματος. Θες να το λήξουμε? Αφού μέσα σου δεν είχε λήξει η ιστορία. Για τον Πάνο δεν είχε λήξει, για μένα. Μπορεί. Όχι μπορεί. Ο Πάνος είναι... καλό παιδί φαίνεται. Κάρμεν! Για σέξο! Μεθαύριο φεύγει. Θα την πόσο να ξέρω να ησυχάσει και αυτή και εγώ. Τα σκυλιά είναι ευθύνη. Φύγες θα φτιστεί μαζί της. Ήσουν φάση me too. Εντάξει, δεν είχα καταλάβει πόσο μεγάλη ευθύνη ήταν. Έκανε παρεμβολή στο μητρικό μου ένστικτο. Το μόνο που είχες ανάγκη ήταν να βρεις τον επόμενο γκόμενο. Ουελά. Αν την ήθελες πραγματικά θα την είχες κρατήσει. Συγγνώμη από αυτό που μου τυχαίνουν καλές περιπτώσεις. Όση αγάπη και να σου δώσω εγώ, για σένα η γκόμενη θα είναι πάντα προτεραιότητα. Ποια μόνα δεν έχει νιώσει ντροπή για το παιδί της? Σωστά.